Όλα τα πρωτοποριακά υφάσματα και σχέδια της φετινής κολεξιόν της Passenger δημιουργούν ένα μοναδικό παιχνίδι εντυπώσεων. Οι προτάσεις της κινούνται στους ρυθμούς της μόδας και της κομψότητας, συνδυάζοντας θηλυκότητα, ποιότητα, άνεση και πολύ προσιτές τιμές. Μπορούν να καλύψουν κάθε σας εμφάνιση όλες τις ώρες της ημέρας αλλά και της νύχτας, καθώς οι συλλογές της σχεδιάζονται για κάθε περίσταση. Οι άκρως προσιτές τιμές είναι ακόμη ένας λόγος ώστε η φετινή σας επιλογή να είναι ένα σύνολο Passenger. Θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα. Showroom N7 Νέα Ιωνία. Τηλέφωνο 210 2777 772. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.passenger.gr, καθώς και στο Facebook Passenger Pavla Greece. Καταστήματα Λιανικής. Βέικου 42 Γαλάτσι. Σοκράτους 2 Χαλάνδρη. Αριστομένους 69 Καλαμάτα. Κορίνθου 293 Πάτρα. Και στην Κύπρο καταστήματα Μίντι. Παπούτσια Mark Milan, Ιερά Οδός.